Στην ομάδα μου να μιλήσει για τη νίκη τώρα, γιατί σας κάνανε έτσι σκληρά σήμερα. Αθηναϊκό σου τζουκάκι σήμερα. Πάμε. Φωτεινή, εγώ θα μείνω στην ουσία της ερώτησης του Τζιο. Ο Τζιο, από ό,τι κατάλαβα, ρωτάει, δεν βγαίνουν να μιλήσουν οι επαρχιώτες. Φοβούνται μην εκτεθούν. Τι ακριβώς γίνεται, γιατί κάποια στιγμή σε κάποιο συμβούλιο ακούστηκε ότι και οι υπόλοιποι Αθηναίοι δεν έχουν φωνή, ότι βγαίνει ο Δημήτρης μπροστά και ο Τζιο. Με εσάς τι γίνεται, ισχύει αυτό το πράγμα? Γιατί και τώρα μιλάει κάποιος από όλα τα παιδιά εκτός από τον Τζιο και τον Δημήτρη, για να καταλάβω. Έχουν μιλήσει, υπάρχει διάθεση να μιλήσουν. Η Μαντίσα, ο Τσουκαλάς. Δεν έχουν μιλήσει, αυτοί οι δύο ακούγονται και μίλησε και λίγο η Βασιλική και. Εδώ λέει ότι υπάρχει αδυναμία έκφρασης. Όχι προσωπική αδυναμία ότι δεν ξέρουμε να μιλήσουμε, αλλά ότι κάτι μας κρατάει πίσω. Αυτό σχολιάζει. Δεν μας κρατάει κάτι πίσω. Εγώ προσωπικά, αν έχω κάτι να πω, θα το πω. Αλλά τι να γυρίσω να πω, τι τις ηρωνίες και. Είναι όλοι εριστικοί καταρχήν. Όλοι εριστικοί. Από την αρχή. Όπως και την πρώτη μέρα ο Τζιο που λέει τι έγινε, δεν έχουμε κουβερτούλες. Αυτό τι ήταν, δεν ήταν εριστικό? Και ζακέτες είπα, το ξέχασες. Και ζακέτες, Τζιο μου, και ζακέτες. Μην αγχώνεσαι. Like George, από πότε έγινε αυτό το παιχνίδι κάτι με σεβασμό, έτσι ωραίο. Κερδίσαμε, μπράβο guys. Like, πότε έγινε αυτό? This is competition, bro. These are our enemies, this is our team. We beef, we fight, mental warfare, μπαίνουμε στο μυαλό τους και είδες το προηγούμενο συμβούλιο, μπήκα στο μυαλό τους. Αυτό είναι mental, όταν μπαίνω εγώ τώρα mental πώς είναι παίζεται η άσχημο. φάση εδώ, Δούλεψε, αυτό. Τώρα, κόψε όλα αυτά με το respect και τα τέτοια, δεν θέλω respect από εσάς, δεν με νοιάζει καν. Είστε η αντίπαλη ομάδα και είμαστε εδώ να σας νικήσουμε. Ούτε εσείς πρέπει να θέλετε respect από εμάς. Για ποιο λόγο? Εφαγωνίζεστε. Για ποιο? Εφαγωνίζεστε. Ότι πάντα παίζουμε σωστά. Δεν παίζετε σωστά, γιατί εμένα επίθεση με κάνατε 1000 φορές. Όλα τα συμβούλια επίθεση Gio. Τώρα τι respect και τέτοια. George, please let's forget about these guys, man. They're whack, bro. They're whack. Like, let's talk about our win. George with the big win today. Alex, 3 wins, right, bro? 3 νίκες. Ο Άλεξ να μιλήσει για τις 3 νίκες σήμερα. Όχι τώρα αυτή που χάσαμε. πρώτα στον Γιώργο Καραϊσαλίδη να το ρωτήσω την άποψή του, αν θεωρεί ότι αυτό που λέει ο Τζιο και ο Δημήτρης ότι έχει μια βάση. Ότι στην ομάδα της επαρχίας υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία δεν φαίνονται. Κάποιοι από εσάς ίσως να τα έχουν δει. Κοίταξε να δεις, Γιώργο. Αρχικά εδώ είμαστε για να παίξουμε. Προφανώς μπορούμε να παρατηρήσουμε και οι μεν και οι δε τον πάγκο του καθενός. Σίγουρα έχουμε παρατηρήσει αρκετές φορές. Η Φωτεινή όμως λέει ότι είστε ερεστικοί. Να μας δείξει με το δάχτυλο, γιατί εγώ δεν έχω υπάρξει ποτέ αρχικά εριστικός. Πραγματικά, εμείς. Και αυτό είναι προσβλητικό. Φωτεινή, θες να κάνεις το διαχωρισμό?